Όχι ρε. Α, σιγά δεν φαίνεται. Θα φανεί εδώ μετά στο τέλος εδώ. Α, πολύ γρήγορα ρε. Γιατί η πίεση είναι αυτό που παίζει ρόλο. Με αυτό το ρυθμό που ψεκάζει και βενζίνη. Ναι. Καταπίνει δηλαδή. Όχι καταπίνει. Καταβροχίζει. Εντάξει, οι ίδιοι από ό,τι βλέπω ψεκάζουν. Ναι. Δεν βλέπω να έχουν διαφορά. Κάνε πλάκα μας γεμίσει σωλήνες τώρα. Τι εννοείς? Θα τους γεμίσει. Εννοείς δεν τους Τα δικά μας γεμίζουν μέχρι εδώ. Μέχρι το 30. Γιατί είναι με άλλη πίεση αυτά. Όχι πίεση, δεν έχει πίεση. Παροχή είναι στον παλμό που δίνει. Δύο, ένα. Καλά, οριακά. Λοιπόν, τα μπέκ μας ψεκάζουν 120. 25. Είναι 120 όλα. Σχεδόν. Με μια μικρή απόκληση. 125, 125. Το άλλο είναι λίγο κάτω από το 123. Και αγαθαρισμό τα κάνεις αυτά και μια ανάποδη πλήση και είναι μπόμπα.